Το Θέατρο των Φωνών στο δεύτερο φεστιβάλ των Τυχών. Σκηνές από το Δημοτικό Τραγούδι. Μια παράσταση πολυφωνικού τραγουδιού αφιέρωμα στον Παντελή Μπουκάλα. Ήχος, κίνηση, σώμα και φωνή. Σκηνική απαγγελία Κατερίνα Βρεσιμιντζάκη. Χορογραφία Κωνσταντίνος Παπαμαθεάκης. Χορευτές επί σκηνής Μαρίνα Χριστοδουλάκη, Κωνσταντίνος Παπαμαθεάκης. Τραγουδά το Θέατρο των Φωνών. Καλλιτεχνική επιμέλεια Άννα Παπαγιαννάκη Διβανή. Σκηνές από το Δημοτικό Τραγούδι. Παρασκευή 5 Σεπτεμβρίου, 7.30 το βράδυ, στον Προμαχώνα Βιθλεέμ, με ελεύθερη είσοδο για το κοινό. Φεστιβάλ των Τυχών. Διοργάνωση Δήμος Ηρακλείου, Αντιδημαρχία Πολιτισμού. Η αγάπη θέλει φίλημα κι ο πόλεμος τραγούδια στην κεφαλή λουλούδια και φλόγα στην καρδιά.